είμαι εγώ, κλείνοντας την πιο γρήγορη συμφωνία στην ιστορία του Dragon's Den. Και όχι, δεν έγινε τυχαία. Το ταξίδι ξεκίνησε όταν ήμουν μικρή, στην ταβέρνα Σιόκος, όπου δούλευε η μαμά μου. Ήταν σαν το δεύτερο μου σπίτι. Τα αφεντικά της, οι παππούδες που ποτέ δεν είχα. Κάθε Σαββατοκύριακο σέρβιρα μικρά πιάτα και αναψυκτικά, κερδίζοντας το χαρτζηλίκι μου από τα μπουρμπουάρ. Εκεί γεννήθηκε η αγάπη μου για την εστίαση. Στα 16 μου όμως μετακομίσαμε στην Αγγλία και τότε πήρα την απόφαση να ξεκινήσω να δουλεύω σε εστιατόρια για να κερδίσω περισσότερη εμπειρία. Αλλά δεν ήταν μόνο η εστίαση, είχα και άλλη μια αγάπη, την τεχνολογία. Έτσι, στα 18 έπιασα δουλειά ως εκπαιδευόμενη σε εταιρείες του σελιδών, ενώ παράλληλα δούλευα σε εστιατόρια τα βράδια. Στα 20 μου κάνανε πρόταση να γίνω υπεύθυνη σε ένα εστιατόριο. Και τότε είδα την αλήθεια. Η εστίαση είναι δύσκολη. Ιδιοκτήτες με πάθος, αλλά χωρίς ψηφιακές γνώσεις και εργαλεία, κάτι που οι πλατφόρμες εκμεταλλεύονται εδώ και χρόνια. Έτσι γεννήθηκε το Dinnerly, ο ψηφιακός βοηθός εστίασης που σου χτίζει ιστοσελίδα, σύστημα κρατήσεων, παραγγελιών και marketing για εστιατόρια, takeaway μαγαζιά και καφετέριες χωρίς προμήθειες. Αν έχεις εστιατόριο ή σκοπεύεις να ανοίξεις ένα, αυτή είναι η λύση που περίμενες. Ακολούθησέ μας για να δεις το υπόλοιπο ταξίδι μας.